Αλλά είμαι σε κλώστα με. Η παρέα ετράνινε, αλλά έφυγαν, αλέφθανε, αλλά και τι που έφυγαν και έφυγαν. Μες πλάνε μεραίαν είναι και ακούνε μας και αν προλαβαίνουμε θα εμπαίνε ξαν στο πλάνο. Είδες Παρχαρίδη, πώς λέγατε. Ο Αλέξο Παρχαρίδης κοντά μας, ας τον παρουσιάσω. Είπαμε, εγώ ταράζω ελληνικά, ποντιακά. Αλέγνε με πέατα μόνο μανάχων ποντιακά. Αλέγνε με πέατα μανάχων ελληνικά. Εγώ ταράζω τα δύο, πάει κανείς να μην είναι παραπονούμενος. Καλύτερα. Ο Σανίδης, ο Γιάννης θα σε συνοδεύσει. Έτσι, γεια σου Γιάννη. Αλλά έχουμε κοντά μας και δύο φίλους δικούς μου, θα πω. Είναι ο... Να αρχίσω από τις κυρίες, μου επιτρέπεις, η κυρία Μπίλη Κατερίνα. Βάλε το, όχι επιτρέπεις. Η οποία είναι... Καλησπέρα. Γεια σου Κατερίνα. Είναι από το ΣΠΟΣ Θεσσαλονίκης, με αυτή την ιδιότητα μάλλον είναι εδώ, γιατί δεν είναι μόνο εκεί. Σε πολλά είναι η Κατερίνα. Τα έχω παρόν. Την Κατερίνα τη γνωρίζουν περισσότερο και από όσο γνωρίζουν εμένα, ας λέγα τότε. Έτσι ακριβώς είναι, γιατί ασχολείσαι με πάρα πολλά θέματα πάνω στο ποντιακό φυσικά. Και ο Στάθης Παπαδόπουλος, ο οποίος είναι μέλος του ΣΠΟΣ, της Παμποντιακής. Ναι, σας καλωσορίζω. Και φυσικά ο λόγος που είσαστε εδώ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ να συμπληρώσω σε αυτά που είπες για την Κατερίνα. Δικαιολογημένα λοιπόν ο πρόεδρος τη λέει ο κ. Παρχαρίδης, σιδηρά κυρία. Καλά κάνει και λέει. Εγώ θα κάνω στη σημερινή εκπομπή δεύτερες φωνές στον Αλέξη τον Παρχαρίδη. Αφού το δέχεται ο Αλέξης, εγώ δεν έχω καμία αντίρρηση. Να πούμε ότι εδώ είσαστε με την ευκαιρία της αυριανής επίσκεψης. Της ημέρας μνήμης για την γενοκτονία του Ποντιακού Ελληνισμού. Όταν μιλάνε και στο αυτί μου και κάνω και εδώ, κάνω λίγο και πειράζω ο κόσμος, έμαθε να το. Λοιπόν, θέλουμε να μιλήσουμε για αυτή την ημέρα, γιατί θέλουμε κάθε χρόνο να έχουμε και περισσότερους, έτσι δεν είναι, στις συγκεντρώσεις που κάνουμε. Λοιπόν, δεν ξέρω αν μου απευθύνεις το λόγο. Βεβαίως. Καταρχήν να ευχαριστήσω εγώ για την πρόσκληση. Επίσης να ευχαριστήσω το κανάλι για την προβολή του διαφημιστικού σποτ για την εκδήλωση, την αυριανή εκδήλωση και προκαταρκτικά να πω ότι αυτή τη στιγμή είναι σε εξέλιξη μία εκδήλωση της νεολαίας, του συντονιστικού οργάνου της νεολαίας της Παμπονδιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος η οποία λαμβάνει χώρα στο κέντρο της πόλεως, στον τόπο της Καμάρας. Αυτή τη στιγμή οι νεολαίοι μας είναι κάτω και πιστεύω, από όσο γνωρίζω και τα παιδιά τελειώνοντας από εδώ την παρουσία τους, θα πάνε στο χώρο της Καμάρας, όπου θα έχουν μετά από το ένα καλλιτεχνικό πρόγραμμα που απαιτεί συγκεκριμένο ρεπερτόριο για την ημέρα αυτή, θα ακολουθήσει ολονυκτία στον τόπο της Καμάρας. Έτσι λοιπόν καλά είναι όσοι μπορούν, και είναι και στο κέντρο ή ακόμη και από την γύρω περιοχή, ας επισκεφθούν την Καμάρα, ας επισκεφθούν εκεί τα παιδιά τα δικά μας, που δίνουν και αυτοί με τον δικό τους τον τρόπο τον αγώνα για την αυριανή εκδήλωση. Όσον αφορά τώρα την αυριανή εκδήλωση, σωστά στην τοποθέτησή σου είπες ότι κάθε χρόνο θέλουμε να είμαστε και περισσότεροι. Δεν θέλουμε όμως μόνο να είμαστε και περισσότεροι, θέλουμε κάθε χρόνο να είμαστε και καλύτεροι. Κάθε χρόνο να διορθωνόμαστε από τα λάθη μας. Αυτό όμως που προέχει είναι να είμαστε περισσότεροι, γιατί ως πολιτικό όργανο η Παμπονδιακή Ομοσπονδία, πολιτικό το τονίζω, είναι πολιτικό όργανο, ασκεί πολιτική η Παμπονδιακή Ομοσπονδία, χωρίς όμως να υπάρχει καμία εξάρτηση από κανένα κόμμα. Μέλη της Παμποντιακής Ομοσπονδίας ανήκουν, μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου ανήκουν σε όλα τα κόμματα, σε όλους τους πολιτικούς χώρους. Δεν έχουμε όμως καμία εξάρτηση από κανέναν χώρο. Χαίρομαι που το δεν είμαστε εξαρτώμενοι. Εμείς δίνουμε το δικό μας τον αγώνα και πολλές φορές και ενάντια στο χώρο στον οποίο είμαστε ενταγμένοι πολιτικά. Και έτσι πρέπει να κάνουμε. Επίσης, δεν θα ήθελα, θα ήταν παράληψη αν ξεχνούσα έναν τον οποίο θεωρώ έναν πατριώτη μας, τον Κώστα τον Ψαθά. Τον Κώστα τον Ψαθά που εδώ και δύο χρόνια δίνει έναν το δικό του αγώνα με τη μηχανή του και αρνείται να του βάλουμε ακόμη και τη βενζίνη του. Γυρίζει όλη τη Θεσσαλονίκη καλώντας τον κόσμο, έχει τοποθετήσει μια μεγαφωνική πάνω στο μηχανάκι του και καλεί όλον τον κόσμο για την αυριανή εκδήλωση. Επειδή λοιπόν θα περάσουν πολιτικά μηνύματα και επειδή την συγκεκριμένη εκδήλωση, την αυριανή εκδήλωση γνωρίζουμε, όπως αντιλαμβάνονται και πολλοί συμπατριώτες μας,
αλλά όχι μόνο, ότι την παρακολουθεί και το τουρκικό προξενείο. Βεβαίως και την παρακολουθεί. Για να δει το τι μηνύματα θα εισπράξει και αυτό. Την παρακολουθεί, βέβαια. Θα πρέπει αυτή η εκδήλωση καταρχήν να έχει παλμό, να έχει όγκο, αλλά να είναι μέσα στα πλαίσια της νομιμότητας και της δημοκρατικότητας. Ήσυχα, όμορφα, έτσι όπως κάθε χρόνο ξέρουμε να μαζευόμαστε και να διεκδικούμε τη διεθνοποίηση της αναγνώρισης της ποντιακής γενοκτονίας, της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού, έτσι, για μια ακόμη φορά, καλούμε όλο τον κόσμο αύριο να δώσει δυναμικά το παρόν του. Και δεν πρέπει να λείπει παρά μόνον αυτοί οι οποίοι είναι στα κρεβάτια. Κάποια στιγμή, εγώ θα γίνω κακός, δεν με πειράζει, εγώ όμως αυτό πιστεύω. Αυτό πιστεύω κάνοντας το χρέος μου απέναντι στους προγόνους μου. Κάποια στιγμή οι πόντοι θα πρέπει να αφήσουν τον καναπέ. Αν και δεν είναι μόνο υπόθεση των ποντίων, σίγουρα είναι όλων των Ελλήνων, αλλά κάποια στιγμή επιτέλους οι πόντοι θα πρέπει να αφήσουν τον καναπέ και να σηκωθούν, γιατί εκεί τελείται το μνημόσυνο του παππού τους. Δεν έχω χάσει μόνο εγώ παππού στη γενοκτονία. Δεν έμεινε μόνο ο δικός μου προπάπος μάλλον. Έχουν μείνει, δεν υπάρχει οικογένεια ποντιακή η οποία να μην έχει τουλάχιστον ένα θύμα. Άταφο, αδιάβαστο, άκλαυτο. Στο μαρτυρικό πόντο. Έτσι λοιπόν, καλό όλους να έρθουν εκεί. Νομίζω ότι και άλλες χρονιές έχω παρατηρήσει και μη πόντιους να συστρατεύονται. Ερικά, επέτρεψέ μου. Ναι. Θέλω να πω ότι η περιφέρεια κάνει το καθήκον της πάντοτε. Αυτή που υστερεί στη συγκέντρωση την πανελλαδική που θέλουμε να που διοργανώνουμε, αυτή είναι της πλατείας Αγίας Σοφίας, η περιφέρεια είναι παρούσα. Αυτή που λείπει, αυτή που υστερεί, είναι η Θεσσαλονίκη. Ναι, εσείς που είσαστε πιο κοντά, τα ξέρετε καλύτερα από μένα. Εγώ... Δεν μπορεί λοιπόν ο παππούς να έρχεται από την Αλεξανδρούπολη, από τη Δράμα, από την Αριδαία, από την Βλόρινα. Ναι, γιατί βλέπω τα λάμπαρά τους και οι σύλλογοι ακόμη. Βλέπω τα και ο κάτοικος της οδού Φιλίππου που είναι 50 μέτρα από την πλατεία Αγίας Σοφίας να μην είναι στην πλατεία Αγίας Σοφίας. Να μας βλέπουν από τα μπαλκόνια, Μας βλέπουν από τα μπαλκόνια. Αν μας βλέπουν από τα μπαλκόνια. Ούτε και από τα μπαλκόνια. Όχι, μας βλέπουν από τα μπαλκόνια. Αλλά αυτό δεν είναι συμμετοχή. Έτσι δεν είναι. Εγώ τουλάχιστον δεν ξέρω. Αν αυτός είναι ικανοποιημένος ότι κάνει το καθήκον του απέναντι στους προγόνους του, είναι δικό του θέμα. Ναι. Απλά επειδή τα χρόνια είναι δύσκολα, πρέπει φέτος να είμαστε πιο προσεκτικοί. Μην υπάρξουν παρατράγουδα. Δεν θα υπάρξει. Δεν πρέπει να το περιφρουρήσουμε αυτό. Δεν θα υπάρξει κανένα παρατράγουδο. Ποτέ δεν υπήρχαν παρατράγουδα. Και ούτε ήταν πιο ήσυχα τα χρόνια. Εύχομαι και απλά ας έχουμε ανοιχτά τα μάτια μας. Να δώσουμε λίγο το λόγο στον Αλέξη να μας τραγουδήσει κάτι έτσι σύμφωνα με το κλίμα της ημέρας και ξαναμιλάμε. Και να ανοίξτε νέα μνήματα και παλαιά τα φύλια ανοίξτε και ναι σκέρτε το αιμάν το
πουλών εσκέρτε το αίμα το χουλών δε φέκεται στον κόσμο. Yeah.